Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι από την ψηφιακή φωλέα. Σήμερα έχω κοντά μου τον Μιχάλη, μόνο τον Μιχάλη. Έχουμε άλλες δουλειές εδώ, ήρθαμε για άλλη πρόβα, για άλλες εργασίες. Παρ' όλα αυτά βρήκαμε ένα τραγούδι, λόγω του ότι το βλέπουμε τελευταία πολύ στην τηλεόραση το θέμα και καλώς το βλέπουμε. Βρήκαμε ένα τραγούδι που είχα γράψει λοιπόν για τα παιδιά εκεί στα Τέμπη, για το ατύχημα που έγινε στα Τέμπη. Κάτι που μας πλήγωσε όλους πάρα πολύ. Και έγραψα έτσι ένα αφιέρωμα περισσότερο από την πλευρά της μητέρας, από την πλευρά της μάνας προς όλη αυτή την κατάσταση, προς τα παιδιά, και θα θέλαμε έτσι να σας το παίξουμε σήμερα, να τα ακούσετε. Μακάρι κάποια στιγμή να μπορέσουμε να μπούμε σε ένα στούντιο και με ωραίες φωνές, με ωραία όργανα, με ωραίο τρόπο να σας το παρουσιάσουμε ακόμα πιο όμορφα. Παρ' όλα αυτά είμαστε εδώ με τον Μιχάλη να σας το παίξουμε σήμερα και να τα ακούσετε. Μιχάλη μου, πάμε.
είστε όλοι καλά.